Στην Ελλάδα, οι μεγάλες υποθέσεις δεν λήγουν με καταδίκες, αλλά με παραγραφή. Από τη Siemens και την Novartis έως τα Tembi, το μοτίβο παραμένει το ίδιο. Πολιτική ασυλία, καθυστέρηση και λήξη χρόνου. Το άρθρο 86 του Συντάγματος, νόμος περί ευθύνης υπουργών, δίνει στη Βουλή το αποκλειστικό δικαίωμα να κινήσει δίωξη εναντίον υπουργών ή πρώην υπουργών. Αν όμως η Βουλή δεν το κάνει μέσα στην ίδια κοινοβουλευτική περίοδο, το αδίκημα αυτομάτως παραγράφεται. Έτσι, αν αλλάξει κυβέρνηση ή διαλυθεί η Βουλή, ακόμα και σοβαρές κατηγορίες για διαφθορά πάβουν να ισχύουν. Ένας μηχανισμός που σχεδιάστηκε για να αποτρέπει πολιτικές διώξεις έχει γίνει εργαλείο ατιμωρησίας. Ο νόμος 4.689/2020, το ξέπλυμα των πλημελημάτων, πρόσθεσε ένα ακόμη επίπεδο προστασίας. Διέγραψε χιλιάδες πλημελήματα που τελέστηκαν πριν από τις 30 Απριλίου 2020, πάβοντας οριστικά τη δίωξη. Με αυτόν τον τρόπο, πολλές υποθέσεις που άγγιζαν πολιτικά ή επιχειρηματικά